να είμαστε κι εμείς. Γεια σου, Άλεξ. Γεια σου, Άννη. Τι ιστορία έχουμε για σήμερα? Με πρόφαση το μήνα του έρωτα, και αφού έχουμε αφιερώσει όλα τα άρθρα σε αυτόν, κοιτάζοντας τις διάφορες πλευρές του, είπα να το σκοτεινιάσω λίγο και να φέρω μια σχετική οντότητα. Το μύθο του έρωτα και της ψυχής, να φανταστώ. Όχι, αυτό έχει πολλές καρδούλες και επίσης είναι πολύ συζητημένο. Ναι, αλλά κάθε φορά εντυπωσιάζει. Τον επόμενο Φλεβάρι. Αυτή τη χρονιά θα δούμε τον Ίκουμπους και την Σίκουμπους. Ο μήνας του έρωτα με δαιμονικούς εραστές. Δεν είναι απλοί δαιμονικοί εραστές. Είναι υπνικές οντότητες που αποζητούν ερωτικές περιπτύξεις. Είσαι έτοιμος? Είμαι έτοιμος και περίεργος. Πάμε λοιπόν. Καλώς ήρθατε στο Anima Place. Και στον αόρατο συγκάτοικο. Για να κάνουμε ένα ταξίδι μέσα στα παράξενα γεγονότα, σε διηγήσεις με ερωτικές, αλλά σκούρες αποχρώσεις, που άλλες φορές τρομοκρατούν και άλλες τις αποζητούν. Να υπενθυμίσουμε ότι η εκπομπή αυτή αναφέρεται σε ενήλικες και όχι σε παιδιά. Αν είσαι ανήλικος, σου προτείνω να κλείσεις αυτό το βίντεο και να δεις κάτι πιο προσιτό, απλό και όμορφο. Οι υπόλοιποι καθίστε άνετα, ενώ εμείς θα διαβάσουμε τις δικές σας ιστορίες. Ρίχνοντας φως όπου χρειάζεται, μας επιτρέπετε και μπορούμε. Πάρτε όλα τα απαραίτητα και ετοιμαστείτε, γιατί ξεκινάμε την εξερεύνηση στα πεδία των ανθρώπινων εμπειριών, στα σημάδια που αφήνει η αθέατη πραγματικότητα μέσα στις ζωές μας. Σημερινές φιλοξενούμενες ιστορίες της Θεοδοσίας και του Πέτρου. Δύο ιστορίες που μιλούν για την σεξουαλικότητα όταν δεν ανήκει στο εγώ και για το βάρος της υπνικής παράλυσης. Η ιστορία της Θεοδοσίας μιλάει για κάποιον με τον οποίο περνούσε τις νύχτες της. Κάποιος ιδιαίτερα ερωτικός που της χάρισε απολαυστικά βράδια, μέχρι που κατάλαβε πως κάτι δεν ήταν σωστό και όλα άλλαξαν από τη μία στιγμή στην άλλη. Γεια σας παρέα του Νάμα, με λένε Θεοδοσία και συγχωρέστε με, αλλά δεν θέλω να πω από ποια περιοχή είμαι. Και επίσης, δυσκολεύτηκα πολύ να στείλω την ιστορία μου, γιατί ακόμα και σήμερα ντρέπομαι, για μένα, και από την άλλη. Φοβάμαι μην ξανάρθει. Δεν πειράζει, Θεοδοσία. Δεν είναι άλλωστε υποχρεωτικό να μας πεις που μένεις. Δεν είμαστε από το αστυνομικό τμήμα ούτε της εφορίας. Την ιστορία σου θέλουμε μόνο. Πριν κάποια χρόνια, ήμουν ακόμα ανυπαντρή. Η ζωή μου γενικά ήταν ανυποφορή. Όλες οι σχέσεις μου κατέληγαν σε χωρισμό και με άσχημο τρόπο. Δεν μπορούσα να καταλάβω τι έκανα λάθος ή τι έφταιγε που έμπλεκα σε ελαττωματικές καταστάσεις. Μετά από μια δυνατή και σοβαρή σχέση χρόνων που είχα, η οποία κατέληξε να διαλυθεί, όπως όλες. Εκείνη τη φορά βοήθησε η κολλητή φίλη του τότε. Έμεινα μόνη μου για αρκετό διάστημα. Δεν ήθελα να κάνω καμία άλλη σχέση και κοιτούσα τους άνδρες με μίσος. Τους μιλούσα απότομα, τους πρόσβαλα και τους έδιωχνα από κοντά μου. Έπειτα από ένα χρόνο περίπου, άρχισα να βλέπω ένα περίεργο όνειρο. Και λέω περίεργο, γιατί επαναλαμβανόταν τακτικά. Στα περισσότερα όνειρα εκλαίγα. Κάποιες φορές κυνηγούσα τον πρώην μου, άλλες φορές κρυβόμουν και κάποιες περπατούσα σε έναν ατελείωτο δρόμο πάντα μόνη μου. Ψάχνοντας κάτι χαμένο, χωρίς να γνωρίζω τι είναι, σχεδόν πάντα ήταν νύχτα. Για να μην τα πολυλογώ, έβλεπα ότι καθόμουν πάνω σε βράχια και κοιτούσα την θάλασσα. Τα κύματα και την αφύσικη τρικυμία. Τα νερά ήταν θυμωμένα και σε κάποια σημεία βαλτωμένα. Θυμάμαι ότι απορούσα μέσα στο όνειρο, πώς μπορεί να συμβαίνει αυτό. Τότε με πλησίασε ένας όμορφος άνδρας, μου είπε ότι αυτά είναι τα συναισθήματα μου, ότι έπρεπε να ηρεμήσω, πως δεν αξίζει να ζω έτσι, είμαι γεννημένη για καλύτερα πράγματα. Μου σκούπισε τα δάκρυα και έφυγε. Μετά από μερικές μέρες, τον ξαναείδα. Ήμουν μέσα στο σπίτι μου, καθόμουν στον καναπέ κοιτάζοντας φωτογραφίες και εκλαίγα. Εκείνος μου χτύπησε την πόρτα και εγώ άνοιξα. Κρατούσε ένα όμορφο μπουκέτο με κόκκινα τριαντάφυλλα και μου χαμογελούσε. Με ρώτησε ευγενικά αν μπορεί να περάσει μέσα, και του απάντησα πως μπορεί. Τον άφησα να μπει. Κάθισε δίπλα μου, στο καναπέ και με φλαρτάρε. Ήταν γοητευτικός, είχε το στυλ που μου άρεσε. Ήταν γλυκομίλητος και το παρουσιαστικό του ήταν εκείνο που με τραβούσε στους άνδρες. Γυμνασμένος,
με λαχρινός με ανοιχτόχρωμα μάτια, ίσως λίγο παραπάνω από το συνηθισμένο, αλλά ήταν όνειρο. Αυτό συνεχίστηκε για πολλά όνειρα. Ερχόταν πάντα στο σπίτι μου, μου έφερνε λουλούδια, περνούσαμε όμορφες στιγμές. Άλλες φορές χορεύαμε σε δάση, κάτω από το φως του φεγγαριού, και άλλα πολλά κουλά, που μπορείς να δεις ένα όνειρο. Όπως να πετάς στα σύννεφα ή να κολυμπάς μέσα σε γιγάντια μπανιέρα με τζακούζι. Και κάποια στιγμή, ξαπλώσαμε μαζί. Από τότε τα πρωινά ξυπνούσαμε κεφί, η διάθεση μου άλλαζε και ένιωθα ανανεωμένη. Έπειτα από εκείνη τη φορά, ερχόταν κάθε βράδυ στα όνειρά μου και ερωτοτροπούσαμε. Ήταν η πιο όμορφη ερωτική επαφή, η πιο πετυχημένη, η πιο απολαυστική. Δεν είχα νιώσει ποτέ ξανά έτσι. Έκανε όλα όσα μου άρεσαν και πραγματικά άγγιζε την τελειότητα. Αισθανόμουν τόσο ωραία, που περίμενα την ώρα του ύπνου. Δεν αναρωτήθηκα γιατί έρχεται πάντα στο σπίτι μου, ή πώς με βρίσκει, ούτε πώς γίνεται να βλέπω το ίδιο όνειρο κάθε βράδυ. Ήταν ένα όνειρο, και εγώ το ζούσα με αυτό το σκεπτικό. Μέχρι που κάποια στιγμή αυτό άλλαξε. Όλα άλλαξαν. Σταμάτησε να είναι απλό όνειρο, και άρχισε να γίνεται μια τρομακτική πραγματικότητα, που με στοιχιώνει κάθε βράδυ. Εκείνο το βράδυ, έκανα το μπάνιο όπως συνήθιζα πριν ξαπλώσω. Πήγα στο κρεβάτι μου με αγωνία, για την συνάντηση με τον όμορφο άνδρα. Μετά από μήνες συνειδητοποίησα ότι δεν τον είχα ρωτήσει πώς το λένε. Έτσι ήθελα να μάθω αν έχει όνομα. Και αν ναι, ποιο ήταν αυτό. Αλλά σίγουρα μέσα στον ύπνο μου θα ξεχνούσα να κάνω την ερώτηση. Την στιγμή που το σκέφτηκα, το φωτιστικό έσβησε μόνο του και αισθάνθηκα κάποιον να κάθεται στο κρεβάτι. Γύρισα αργά γεμάτη τρόμο, να δω ποιος ήταν. Η καρδιά μου έκανε σαν τρελή, νόμιζα ότι θα μου βγει από το στόμα. Δίπλα μου ήταν μια σκοτεινή φιγούρα. Δεν είχε χαρακτηριστικά, αλλά εντυπωσιακά λαμπερά μάτια. Η αίσθηση της ήταν οικία. Ήξερα πως από κάπου την ξέρω, αλλά μέσα στον τρόμο μου, δεν μπορούσα να ανακαλέσω καμία ανάμνηση. Η μορφή άρχισε να αποκτάει χαρακτηριστικά και λίγο να δείχνει μια εικόνα. Ήταν αυτός. Πετάχτηκα από το κρεβάτι σαστισμένη. Ήθελα να ουρλιάξω, μα δεν έβγαινε φωνή από τα χείλη μου. Εκείνος με πλησίασε, με πήρε αγκαλιά και με έσφιξε τόσο πολύ, που λιποθύμησα. Έπειτα συνεχίστηκε σαν όνειρο. Χωρίς να έχω καμία εξουσία, κοιμήθηκα για ακόμα μια φορά μαζί του, χωρίς να θυμάμαι τίποτα από πριν. Το επόμενο πρωινό σηκώθηκα πολύ διαφορετικά. Ένιωθα άδεια, από ενέργεια και βρώμικη σωματικά. Και όλα τα επερχόμενα βράδια μου ήταν τρομακτικά. Όλα τα όνειρα ξεκινούσαν μέσα από το υπνοδωμάτιο μου. Τα φώτα έσβηναν μόνα τους, τα ισόρουχα μου ήταν σκορπισμένα στο πάτωμα και μόνιμα, κάποιος με περίμενε στο κρεβάτι μου. Και τα πρωινά μου ίδια. Ξυπνούσα κουρασμένη και με την αίσθηση της βρωμιάς. Αναγκάστηκα να πάω σε εξορκιστή. Ντρεπόμουν πολύ να αναφέρω τι είχε συμβεί, και έτσι δεν το έκανα. Είπα την μισή αλήθεια. Μόνο για τα περιστατικά στο σπίτι. Ο ιερέας ήρθε, διάβασε το χώρο, αλλά δεν είχε καμία επιτυχία. Του ζήτησε να διαβάσει και εμένα, αλλά ούτε αυτό είχε αποτέλεσμα. Σταμάτησε για ένα μήνα και μετά ξεκίνησε πάλι από την αρχή. Μέχρι που ένα βράδυ γεμάτη απελπισία τον ρώτησα, ποιος είναι, τι θέλει και γιατί έρχεται. Κείνος μου απάντησε, πως μπορώ να τον αποκαλώ με όποιο όνομα μου αρέσει, και έρχεται γιατί του επέτρεψα να έρθει. Και θα έρχεται. Όσο νιώθω μόνη μου, αποτυχημένη και όσο δεν βρίσκω κανέναν άνδρα που να με ικανοποιεί, εκείνος θα είναι πάντα εκεί γιατί με θέλει. Αυτό συνεχίστηκε για χρόνια. Πήγα σε θεραπευτές, σε μάγισσες, σε χαρτορίχτρες, όπου μπορούσα και σε ό,τι υπήρχε. Όλες όμως κατέληγαν στο ίδιο πράγμα. Ότι δεν μπορούσα να κάνω τίποτα για να φύγει. Άρχισα να αρρωσταίνω. Απέφυγα να κοιμηθώ και τότε ήταν ακόμα χειρότερα. Αισθανόμουν κάτι να μου ανοίγει άλλοτε τα πόδια και άλλοτε να μου τραβάει τα ρούχα. Όταν άνοιγα τα μάτια δεν έβλεπα κανέναν. Ένα βράδυ, εντελώς απελπισμένη και κουρασμένη, του φώναξα. Του είπα, αφού εγώ σου έδωσα την άδεια να έρθεις, εγώ την παίρνω πίσω. Σου απαγορεύω να ξανάρθεις σπίτι μου, στα όνειρά μου και να υπάρχεις στη ζωή μου. Από εκείνη την στιγμή εξαφανίστηκε. Τουλάχιστον έτσι δείχνει. Εδώ και 10 χρόνια δεν έχει εμφανιστεί, αλλά δεν είμαι ποτέ σίγουρη αν θα ξαναέρθει. Δεν ξέρω τι ήταν. Ό,τι έψαξα αναφέρεται σε δαίμονα, αλλά δεν θέλω να το πιστέψω. Το πρόβλημα όμως είναι ότι απέκτησε ένα παιδί. Ένα μικρό κορίτσι με το ίδιο χρώμα ματιών. Και όσο και αν ακούγεται παράλογο, δεν είχα σχέση με κανέναν άλλον άνδρα. Ο σημερινός μου άνδρας δεν είναι ο πατέρας του παιδιού. Όταν με παντρεύτηκε το είχα ήδη. Σε κανέναν δεν το έχω πει. Η δικαιολογία μου είναι ότι κοιμήθηκα μεθυσμένη με κάποιον άγνωστο ένα βράδυ, φεύγοντας από ένα μπαρ.
Λοιπόν, τι έχεις να πεις για αυτή την ιστορία? Πολλά. Εσένα πώς φάνηκε? Τρομακτική και υπερβολική, τόσο που κάποια πράγματα δεν μπορώ να πιστέψω ότι έγιναν. Ίνκουμπους και σίκουμπους. Και οι δύο είναι υπνικές οντότητες. Ο ίνκουμπους είναι η αρσενική μορφή του και θέλει γυναίκες. Και η σίκουμπους είναι η θηλυκή μορφή και την πέφτει στους άντρες. Παρεμβαίνουν την ώρα μεταξύ ύπνου και ξύμιου, γι' αυτό και πολλές φορές είναι δύσκολος ο διαχωρισμός του ονείρου από την πραγματικότητα ή σε οριακές καταστάσεις συνείδησης. Προκαλούν έντονη ειδονή ή τρόμο ή και τα δύο, απομυζούν σεξουαλική ενέργεια και δημιουργούν εθισμό στην παρουσία τους. Και τώρα, δώσε μας μερικά επιπλέον στοιχεία για το τι αναφέρεται σε γενικές γραμμές. Ο Ίνκουμπους, σύμφωνα με τη μεσαιωνική δαιμονολογία, επισκέπτεται ανθρώπους, κυρίως γυναίκες στον ύπνο τους για να αποσπάσει σεξουαλική ενέργεια, ζωτική δύναμη και ψυχική σύνδεση. Το όνομα προέρχεται από το λατινικό «intumbare», που κυριολεκτικά σημαίνει «ξαπλώνω επάνω», δηλαδή αυτός που κάθεται πάνω σου τη νύχτα. Ας το εξετάσουμε και ιστορικά. Πες μας τι αναφορές υπάρχουν για αυτήν την οντότητα. Κατά τον Μεσαίωνα, στην χριστιανική Ευρώπη, θεωρούνταν δαίμονας που διαφθείρει τη γυναίκα. Κατά την ρωμαϊκή και προχριστιανική περίοδο, το είχαν συνδέσει με πνεύματα της νύχτας και της Λίμπιντου. Στην εβραϊκή παράδοση, συγγενεύει με τον μύθο της Λίλιθ και στην λαϊκή παράδοση, θέλει να δίνει εξήγηση για ανεπιθύμητες εγκυμοσύνες και νυχτερινούς τρόμους. Υπάρχουν μύθοι και πολλές ιστορίες, με γυναίκες που τις επισκέπτονταν κάθε νύχτα ο ίδιος άνδρας. Συνήθως τους προκαλούσε ανάμεικτα συναισθήματα, είχαν και το αίσθημα φόβου αλλά και ειδονής. Και τώρα θέλω να σε ρωτήσω, εσύ που έχεις δει σε θεραπείες, τι μορφή έχει? Η μορφή που επιλέγουν για να εμφανιστούν δεν είναι σταθερή. Κάποιες φορές περιγράφονται ως ένας πολύ ελκυστικός άντρας και συχνά εξειδανικευμένος. Το ίδιο και αντίστοιχα συμβαίνει με το θηλυκό. Μια γυναίκα ιδιαίτερα όμορφη και ποθητή, οι οποίες έχουν χαρακτηριστικά ανάλογα με τα πρότυπα που αρέσουν στο θύμα του. Καλή ώρα, όπως αναφέρει και η Θεοδοσία. Δεν έχει κέρατα, ούτε εμφανίζεται με καπνούς και φωτιές. Είναι οντότητα ορίου. Υπάρχει ανάμεσα στην επιθυμία, το φόβο και το ασυνείδητο. Στις θεραπείες όμως δεν φαίνονται με τον ίδιο τρόπο. Μερικές φορές είναι μια σκιώδη παρουσία με κόκκινα ή εντελώς μαύρα μάτια, η οποία κρατάει το ενεργειακό πεδίο του ανθρώπου, και κάποιες άλλες φορές φαίνεται ως άμορφη ενέργεια με αντίστοιχη διχρωμία. Δηλαδή μουντό μπορντό με έντονες κόκκινες γραμμές που έχεις βάλει μέσα στο πεδίο. Σε αυτή την περίπτωση αφήνει μια μεγάλη τρύπα, σαν να έχει διαπεράσει όλα τα ενεργειακά φάσματα και τα έχει αδειάσει εντελώς. Κάτι όμως τα προσελκύει, κάτι δηλαδή που έχει ο άνθρωπος και τα τραβάει πάνω του. Φυσικά, όλα προσελκύονται από κάτι, γι' αυτό και έχουμε πει ότι η αυτογνωσία είναι πολύ βασικός παράγοντας. Προσελκύονται από τη μοναξιά, τη σεξουαλική καταπίεση, την έντονη φαντασίωση χωρίς εκτόνωση και τα τραύματα σεξουαλικής φύσεως. Τίποτα δεν έχει τυχαία κίνηση, όλα ακολουθούν αντίστοιχες ρογμές. Ουσιαστικά τρέφεται από αυτά τα συναισθήματα και κυρίως από ό,τι δεν αντέχουμε να παραδεχτούμε. Υπάρχει κάποια πηγή που να αναφέρει τυχόν αδυναμίες ή τρόπους προστασίας? Έχεις βρει κάτι? Ναι, έχω βρει μερικές. Λένε πως το φως δεν τα καίει, αλλά αντίθετα τα αποκαλύπτει. Μιλούν για προσευχές και επικλήσεις, αλλά όχι με μηχανικότητα. Για προστατευτικά σύμβολα στο δωμάτιο και να αποφεύγουν να έρχονται σε εξάντληση για να κοιμηθούν. Αυτά είναι σωστά. Αν έχουν ήδη κάνει την πρώτη κίνηση, το τελευταίο με την εξάντληση δεν τα σταματάει. Δεν τα ενδιαφέρει αν είναι κάποιος εξαντλημένος ή όχι. Αυτό συμβαίνει την πρώτη φορά, γιατί αποκτάει πιο εύκολα πρόσβαση σε αυτή την περίπτωση. Υπάρχει όμως και η ψυχολογική πλευρά των πραγμάτων. Δεν είναι όλα δαιμονοποίηση. Δεν είναι δαίμονες. Έρχονται όταν υπάρχει ανεκπλήρωτος ερωτικός πόθος, κυρίως όταν είναι η σκιά μιας απαγορευμένης επιθυμίας και έχει μέσα το στοιχείο της αιμονής. Στην ιστορία αυτή φαίνεται πεντακάθαρα η κίνησή του. Ο τρόπος που αποχώρησε μου κάνει εντύπωση. Του ζήτησε να φύγει. Ναι, δεν φεύγουν γιατί το ζητάς.
Η ιστορία τελειώνει με την γέννηση ενός παιδιού. Το βρίσκω αδιανόητο. Έχει ακουστεί κι άλλες φορές, δεν είναι η πρώτη. Απλά εδώ περιπλέκονται τα πράγματα. Όταν υπάρχει τέτοια σύνδεση, συνήθως κυνηγάει και το παιδί μεγαλώνοντας, αλλά όχι με τον ίδιο τρόπο. Όχι δηλαδή για να συναναστραφεί μαζί του ερωτικά, αλλά για να το κάνει πιόνι του. Ίσως αυτό ευθύνεται που έφυγε έτσι απλά και αντίστοιχα θα μπορούσε να δικαιολογεί και τον έντονο φόβο της επιστροφής του. Υπάρχουν όμως θεραπείες με τις οποίες μπορεί να φύγει. Όχι πάντα. Για καμία οντότητα δεν μπορείς να υποσχεθείς ότι θα φύγει. Παίζουν ρόλο πολλοί παράγοντες σε αυτό. Δεν θέλω να ρωτήσω άλλα. Νομίζω ότι πνιγόμαι. Μη ρωτήσεις άλλα, γιατί ήδη είπαμε πολλά. Σήμερα κι αν παρέκαμψα αριστοτεχνικά την πραγματικότητα. Αυτό είναι αλήθεια. Σήμερα ανέβηκες level. Δεν μπορείς να πεις, ακύρωσα εντελώς τη λογική. Πάμε στην επόμενη ιστορία. Ο Πέτρος έστειλε μία ιστορία με μια γνωστή οντότητα σε πολλούς. Μια μορφή που επιλέγει να κάθεται στο στήθος μας την ώρα που κοιμόμαστε και να μας πιέζει. Μιλάει για τα εφιαλτικά του βράδια και τον δρόμο που τον πιάνει όταν έρχεται η ώρα του ύπνου. Γεια σας και από εμένα. Με λένε Πέτρο και γενικά είμαι ένας πολύ απλός άνθρωπος. Δεν έχω σχέσεις με την παραφυσική, ούτε πιστεύω σε οντότητες, τουλάχιστον μέχρι πριν. Αποφάσισα να στείλω την ιστορία μου, μετά από την παρότρινση της γυναίκας μου, όταν επισκέφτηκε την σελίδα σας. Γεια σου Πέτρο. Σε ευχαριστούμε για την ιστορία. Ζούμε σε ένα μικρό χωριό, σε ένα απόμερο και ήσυχο νησί. Εδώ οι ιστορίες για μαγικά πλάσματα ανθίσουν. Είναι πολλές, και φυσικά εγώ δεν πιστεύω καμία, τα θεωρώ παραμύθια. Μέχρι πρότινος απολάμβανα τις νυχτερινές βόλτες με το σκύλο, τώρα δεν θέλω να είμαι έξω, όταν πέφτει το σκοτάδι. Ποτέ πριν δεν είχα προβλήματα με τον ύπνο, συνέβη μία μέρα ξαφνικά. Γύρισα από τα χωράφια κουρασμένος, έκανα μπάνιο, έφαγα και έπεσα να κοιμηθώ. Κάποια στιγμή άνοιξα τα μάτια μου, ένιωθα δυσφορία, σαν κάτι να με πλάκωνε στο στήθος και δεν μπορούσα να ανασάνω. Ήταν μια μεγάλη μαύρη σκερή μορφή, δεν έβλεπα χαρακτηριστικά, φορούσε όμως ένα καπέλο. Δεν μπορούσα να κουνηθώ, ούτε να μιλήσω. Ήμουν τρομοκρατημένος, ήθελα να σηκωθώ από το κρεβάτι αλλά δεν μπορούσα, ήμουν εντελώς ακινητοποιημένος. Αυτό συνεχίστηκε για αρκετά βράδια. Έφτασα στο σημείο να μην θέλω να κοιμηθώ, προτιμούσα να μείνω ξύπνιος. Μα κάποια στιγμή ο οργανισμός μου λύγιζε, όσο και αν προσπαθούσα. Δεν μου έκανε τίποτα, απλώς καθόταν πάνω στο στήθος μου και με κοίταζε. Είναι τρομακτική η αίσθηση. Δεν κρατάει πολύ, είναι λίγα λεπτά, αλλά σε εμένα μοιάζουν με αιώνες. Πήγα σε έναν γιατρό και μου είπε ότι αυτό ονομάζεται υπνική παράλυση. Ότι είναι μια δυσλειτουργία του ύπνου και ότι δεν μπορώ να κάνω τίποτα για να το αποφύγω. Η μάνα μου, μια γυναίκα παλιάς Σκόπιας, μου είπε ότι αυτό το λένε μόρα, και ότι είναι μια οντότητα που κατσικώνεται πάνω μας. Η αλήθεια είναι ότι προτιμώ την εκδοχή του ιατρού. Αλλά αν δεν υπάρχει λύση τότε δεν με ικανοποιεί, όσο αντιφατικό και αν ακούγεται. Έχω μια δυσλειτουργία για την οποία δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Εσάς ποια είναι η άποψή σας? Είδαμε ότι αναφέρεστε στις δυσλειτουργίες ύπνου. Υπνική παράλυση, όταν η συνείδηση επανέρχεται πριν καταφέρει το σώμα να ανακτήσει την κίνηση του. Πρώτου ο εγκέφαλος ξυπνήσει. Αυτή είναι η πλευρά των επιστημόνων και της λογικής. Αλλά εσύ θα πιάσεις την παράλογη όψη, όπως πάντα. Οπωσδήποτε. Γι' αυτό είμαι εγώ εδώ. Για τα παράλογα. Για πες λοιπόν, για την μόρα. Θα κάνουμε ένα άρθρο κάποια στιγμή για την μόρα, οπότε θα πούμε λίγα πράγματα. Ναι, αλλά το άρθρο δεν το δημοσιεύεις εδώ. Όποιος θέλει μπορεί να κάνει εγγραφή στη σελίδα μας και να λαμβάνει κάθε εβδομάδα το νέο άρθρο δωρεάν στο email του για να το διαβάζει. Όποιος κάνει εγγραφή, να θυμηθεί πως πρέπει να επιβεβαίωσει το email του. Αν δεν κάνει επιβεβαίωση, δεν θα έρθει κανένα άρθρο. Πρώτα όμως, πες μας εσύ, τι πληροφορίες έχεις βρει γενικά σχετικά με τη συγκεκριμένη οντότητα. Κατά τις παραδόσεις την συναντάμε στις σλαβικές και στις βαλκανικές χώρες. Στην ελληνική λαϊκή πίστη, κυρίως στην επαρχία. Στην Γερμανία εμφανίζεται ως το αντίστοιχο μέρ,
Και στην Σκανδιναβία υπάρχει Μάρα. Τα ονόματα προέρχονται από το αγγλικό nightmare. Συνήθως την περιγράφουν ως σκοτεινή γυναικεία φιγούρα χωρίς πρόσωπο, ενώ κάποιοι άλλοι ως καπνόδι μάζα. Η μόρα είναι οντότητα της πρώτης διάστασης. Προκαλεί πνική παράλυση, κόβει την ανάσα και δίνει την αίσθηση του επικείμενου θανάτου. Δεν μιλάει και δεν διαπραγματεύεται. Δεν εμφανίζεται μέσα από κάρδρα, δεν εμφανίζεται μέσα σε όνειρα, δεν έχει κέρατα, δεν έχει φωτιές και δεν είναι δαίμονας. Είναι και αυτή μια υπνική οντότητα η οποία παρεμβαίνει ή λίγο πριν κοιμηθούμε ή λίγο πριν ξυπνήσουμε. Προσελκύεται από έντονη ψυχική εξάντληση, καταπίεση συναισθημάτων, άγχος που δεν έχει εκτονωθεί και φυσικά πένθος. Γενικά πηγαίνει όπου υπάρχουν βαριά συναισθήματα. Από αυτά τρέφεται, γι' αυτό και κάθεται πάνω στο στήθος. Τραβάει την ενέργεια αυτών των συναισθημάτων. Οι μύθοι λένε πως είναι μια οντότητα που επισκέπτεται ανθρώπους κατά τον ύπνο, κάθεται στο στήθος τους και τους προκαλεί ακινησία, τρόμο και ασφυξία. Οι φράσεις που ακούγονται ανά τον κόσμο είναι ίδιες. Η μόρα ήρθε και μου καθίσε στο στήθος. Ξύπνησα και δεν μπορούσα να κουνηθώ. Ένιωθα πως πεθαίνω. Είναι οι ίδιες λέξεις, σε διαφορετικούς αιώνες, σε διαφορετικές χώρες. Αυτό σίγουρα δεν είναι τυχαίο. Αλλά πες μας εσύ, που έχεις σχετική εμπειρία. Δεν ισχύει τίποτα από αυτά. Όπως είπαμε, δεν είναι δαιμονική οντότητα, δεν την αποτρέπει κανένα σταυρός, ούτε βαμπυρική για να έχει θέμα με σιδερένια αντικείμενα. Δεν τρέφεται από φόβο, οπότε δεν την απασχολεί αν φοβηθεί κάποιος ή όχι. Και επίσης δεν κάνει διακρίσεις αν υπάρχει νοικοκυρά στο σπίτι ή όχι. Το που την ενδιαφέρει είναι η θλίψη. Το μοναδικό που μπορώ να πω ότι ισχύει από όλα όσα έχεις αναφέρει είναι το να μην κοιμάσαι ανάσχελα, γιατί δεν μπορεί να πατήσει το στήθος. Αλλά δεν είναι κάτι που κάποιος μπορεί να το προγραμματίσει. Και επίσης δημιουργεί έξτρα άγχος. Και αυτό δεν το θέλουμε την ώρα που ετοιμαζόμαστε να κοιμηθούμε. Είναι ένας παράγοντας ο οποίος την τραβάει. Τι μπορεί να την σταματήσει? Υπάρχει σίγουρα κάτι που την απομακρύνει. Υπάρχει και θα το ξαναπώ, θα γίνω κουραστική, αυτογνωσία. Όσο περισσότερο εμβαθύνει κάποιος στον εσωτερικό του κόσμο, αποδέχεται, συγχωρεί, ξεσκαρτάρει τα αρχεία του και τις καταγραφές του, το βάρος φεύγει και εκείνη δεν έχει να τραφεί. Ναι, αλλά μπορεί να φύγει με πνευματικό χειρουργείο. Ναι, μπορεί να φύγει. Αλλά αν ο κάθε άνθρωπος δεν εργαστεί με τον εαυτό του και δεν μπει στη διαδικασία να απαλλάξει την ψυχή του από βάρη, θα επιστρέψει. Οπότε δεν έχει κανένα νόημα να μπει σε όλο αυτό. Πες μας πως απαλλάχτηκες εσύ από αυτό, για να κλείσουμε. Με πολλές ασκήσεις αυτογνωσίας, αρκετές συνεδρίες, διαλογισμό, εσωτερικές μάχες και ενεργειακές θεραπείες. Γι' αυτό και κάθε φορά, ανάλογα το άρθρο της εβδομάδας ή το θέμα του μήνα, όπως έχει κυλήσει τουλάχιστον αυτή την περίοδο, προσπαθώ να βγάζω και μια άσκηση αυτογνωσίας και έναν οραματισμό με σκοπό να τσιγκλίσω τον άλλον και να μπει στη διαδικασία αυτή του να ψάξει μέσα του τι συμβαίνει. Η αυτογνωσία και η ψυχοθεραπεία βοηθάει πολύ όσον αφορά το θέμα των οντοτήτων. Μπορεί να υπάρχουν μορφές αόρατες ανάμεσά μας, αλλά να μην ξεχνάμε ότι υπάρχουν και εκείνες που δημιουργούμε μόνοι μας, με τη σκέψη μας και με τα συναισθήματά μας. Αυτό επιστημονικά είναι αποδεδειγμένο. Κάπου εδώ κλείνουμε τον παράλογο κόσμο μας και σας αποδεσμεύουμε για να επιστρέψετε στην λογική. Και οι δύο ιστορίες μας βάζουν να αναρωτηθούμε ακόμα μια φορά. Τι υπάρχει εκεί έξω και σε τι ποσοστό προσελκύουμε άλλες οντότητες ή τις δημιουργούμε μόνοι μας. Εσείς τι πιστεύετε για όλα αυτά? Γράψτε την απάντησή σας στα σχόλια. Σας ευχαριστούμε που ήσασταν εδώ ακόμα μια φορά και μας αφιερώσατε τον χρόνο σας. Συνεχίστε να μας στέλνετε τις ιστορίες σας στο namastepost@yahoo.com. Θυμηθείτε για τις παραφυσικές ιστορίες να γράφετε στο θέμα όρατος συγκάτοικος. Ίσως η δική σας ιστορία να είναι εκείνη που θα βοηθήσει κάποιον που το έχει ανάγκη. Θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή για να σας έρχονται οι ειδοποιήσεις του νέου υλικού που ανεβάζουμε. Αν σας αρέσει η εργασία και τα βίντεο που φτιάχνουμε, μπορείτε να το δείξετε με ένα like. Για εσάς είναι ένα δωρεάν δευτερόλεπτο, σε εμάς όμως δίνει αξία. Ήμουν ο Άλεξ και δίπλα μου ήταν όπως κάθε φορά η Άννη. Μέχρι την επόμενη φορά που θα παρακάμψουμε αριστοτεχνικά τη λογική. Να περνάτε καλά, να έχετε φως και να φροντίζετε τον εαυτό σας.
Να έχετε μια υπέροχη μέρα ή νύχτα. Γεια σας. Γεια σας.